Ξέρετε, ένα χειροκρότημα ρε παιδιά. Επιτέλους σου ξεκυρίες παιδιά. Madame, το κορμάκι σας κομμάνα πάνω. Madame, Madame, βγάλω ένα μήλο Madame, Madame, με κάτω ποιος άγγλο Madame. Ένας άντρας δυο μέτρα κοντζά σας μιλάει και κάνει σαουδάμ, Madame, σαν μαπούμα και ζερζελαβά. Madame, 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 είστε σκέτο ουρί του Ισλάμ. Madame, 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 υδρολοσάνα με μες στο καμάμ. Madame, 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 σιγοβράζω σε κοιτάζιλα, κοκκινίζω σαν να με θυμάμ, Madame, λιώνωσα μου τυράκι βιτά. Madame, στο κρεβάτι θα γίνει το φαν. Madame, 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 σιγοβράζω σε κοιτάζιλα, κοκκινίζω σαν να με θυμάμ, Madame, λιώνω σαν κουτυράκι βιτά. λιώνω σαν κουτυράκι βιτά. Madame, είστε σκέτο ουρί του Ισλάμ. Madame, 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 υδρολοσάνα με μες στο καμάμ. Madame, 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 Πείτε κάτι επιτέλους, Madame, ρίξτε μου έστω ένα βλέμμα, Madame, και μπαμ, στο κρεβάτι θα γίνει γετρά. Το κορμάκι σας βόμβα να πάει, θα προγιάλω ένα μήλο Αδάμ. Θα πέφτε κάτω ποιος άγγλο Madame, το ξυρίζω αν μου πείτε Madame, το μουστάκι μου τύπου Σαντάμ, σιγοβράζω σε